Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο. Είμαι ο Χριστόφορος κάτω παύλα 1, 2, 3 και είναι το πρώτο μου βίντεο και σήμερα θα κάνουμε Free Fire. Έχουμε μπει ήδη γιατί είχα μπει από πριν, συγγνώμη άμα το βλέπετε μισό τώρα το μάτς. Είναι 28 άτομα, εγώ έχω μόνο ένα ούζι και έχω πεθάνει επειδή προσπαθούσα να βάλω τη Mobile, αλλά δεν πειράζει, πάμε. Πρώτος στόχος πρέπει να βρούμε καλό loot. Και άμα προλάβουμε μπορεί να κάνουμε κι άλλο ένα μάτς. Άμα προλάβουμε όμως, γιατί δεν μας βλέπουμε να κάνουμε κι άλλο μάτς, αλλά δεν πειράζει, πάμε. Λοιπόν, πάμε από εδώ για να βρούμε άτομα. Επίσης δεν είμαι πολύ καλός, παίζω μια εβδομάδα μόνο. Και τώρα παίζω rank. Μη με κράξετε στα σχόλια. Τώρα πάμε από εδώ πέρα να πάρουμε και τα coins γιατί τα θέλουμε. Φυσικά δεν τα θέλουμε πολύ, μόνο όταν είμαστε εδώ, αλλά δεν πειράζει, εγώ θα το πάρω. Αυτό είναι καλό, αυτό το απλά το θέλουμε. Ωραία. Όπα, άτομο. Και ένα άτομο. Ωραία. Ωραία, ακούστε. Θα βγω. Και τώρα θα κάνουμε ένα καινούριο μάτς, ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε lobby. Και continue start. Επίσης στους 100 subscribers θα βάλω λεφτά. Και άμα θέλετε να συνεχίσετε το Free Fire, πατήστε like, subscribe και κάντε comment Free Fire. Επίσης άμα θέλετε κάντε comment άλλα παιχνίδια που θέλετε να παίξω και θα τα παίξω. Θα τα διαβάζω στα σχόλια να ξέρετε. Περιμένουμε τώρα για να ξεκινήσει. Συγγνώμη. Εντάξει, θα σας δείξω τι πήρα. Το έκανα τέτοιο. Αυτό εδώ πέρα. Το έτυχα από... Το έτυχα από εδώ πέρα. Δεν προλάβω. Θα σας δείξω στο τέλος. Πάμε πάλι ένα τελευταίο μάτι. Γιατί το άλλο ήταν μισό και... Συγγνώμη πάντως γι' αυτό. Προσπαθούσα να βάλω τη Mobile και μου βγάζει ένα error, οπότε γι' αυτό άρχισα λίγο. Γιατί δεν παίρνει από εδώ πέρα. Πάρουμε το δωράκι του, ευχαριστούμε. Αυτό... Ναι, το πήραν. Όχι, εγώ το πήρα. Τέλος πάντων. Και τώρα μπαίνουμε, ξεκινάμε. Τελευταία στιγμή το πρόλαβα. Αυτό το map δεν το ξέρω καθόλου. Αλήθεια λέω, δεν το ξέρω αυτό το map. Έχω παίξει 5 φορές και δεν θα το καταλάβω ποτέ. Πώς πέθανε ο άλλος? Γιατί με 46 άτομα ακόμα δεν πέφτω. Τέλος πάντων. Εδώ πιστεύω ότι είναι το χειρότερο σημείο με τα πιο πολλά άτομα. Και δεν ξέρω το map. Ναι, το είδα το άτομο εκεί πέρα. Όχι το είδα. Οπότε κάνουμε αυτό και πάμε να σκοτώσουμε ένα γρήγορα. Δεν ήταν καλή ιδέα αυτό. Τέλος πάντων. Απλά κάτσουμε εδώ πέρα. Τον βλέπετε που φεύγει, αυτό είναι καλό. Όπα, είναι κι άλλος όμως. Ωραία, μένω 26. Λοιπόν, κάνουμε χέρι και έφαγα full damage.
Πάμε να φύγουμε. Ωραία, αυτό είναι καλό όπλο. Εμένα πάντως αυτό το όπλο είναι καλό για μένα. Ωραία. Λοιπόν, να ξέρετε δεν είμαι πολύ καλός. Δεν ξέρω αν το είπα πριν, αλλά δεν είμαι πολύ καλός. Να ένας. Κάτσε. Περιμένετε. Μπορεί να κάνουμε το πρώτο kill μας. Μπορεί, γιατί δεν ξέρω πόσο καλός είναι. Τόσο παίχτης. Μπορεί να είναι πολύ καλός μέχρι κακός. Ας ελπίσουμε ότι είναι κακός. Δεν μας βλέπω να πηγαίνουμε. Δεν είδατε στην μπάλα. Δεν είδατε. Τη βλέπετε. Δεν της επιτίθομαι. Κάτσε εδώ λίγο. Να κάνω heal. Τον βλέπετε αυτόν εκεί πάνω. Άμα τον βλέπετε, εγώ δεν τον βλέπω πάντως. Δεν είναι τελικά άτομο. Πού είναι ο άλλος, πρέπει να από πίσω. Άλλος. Τον παιδιά τον βλέπετε αυτό σίγουρα. Γιατί δεν με αφήνει να τον πάρει. Μην πηδάς. Περιμένετε παιδιά ένα λεπτό. Ωραία, πάει ένας. Λοιπόν, εδώ δεν είναι ο άλλος. Θα προτιμούσα να φεύγουμε από εδώ πέρα γιατί είναι πολλά άτομα. Αλλά θα κάτσω λίγο. Μπας σκοτώσκαν. Αυτός πρέπει να ήταν καλός, αλλά ήμουν από πίσω και δεν το κατάλαβε. Νομίζω ότι ήμουν από μπροστά του. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε να φύγουμε βασικά γιατί από εδώ πέρα κοντά μας 2 άτομα κι άλλα. Πήραμε πάλι full damage. Πάμε. Από εδώ πάλι πήραμε. Όπα. Πολύ κοντά μας να πεθάνουμε. Δεν έχω μπλέξει. Πάω να πάρουμε από αυτόν εδώ. Γρήγορα. Θέλουμε. 10. Μας έφτιαξε. Κάτσε να φάμε. Κι άλλος, τον βλέπετε. Δεν πετυχαίνω τίποτα. Δεν μπορώ να τον πετύχω. Νομίζω τώρα έχει λάρι, οπότε θα σκοτώσουμε. Πριν χείλα. Κάτι σεντάρες. Πέθανε κι αυτός. Μπορεί τελικά να είμαι καλός. Δεν ξέρω. Ή εγώ είμαι καλός και αυτοί το ίδιο. Ή εγώ είμαι... Κάτι μπερδεύτηκα τώρα. Ή εγώ είμαι κακός και αυτοί είναι κακοί. Ή εγώ είμαι καλός και αυτοί είναι κακοί πάνω. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Τα μπέρδεψα τώρα. Το είδατε αυτή τη σφαίρα. Και εγώ θέλω όμως σφαίρες.
Αλλά αυτό το όπλο δεν είναι πολύ καλό, να ξέρετε. Εμένα με βολεύει. Λοιπόν, πάμε να... Ωραία, πάμε να... Είμαστε full J και full AP και full HP. Ωραία. Τώρα να ρισκάρω να πάω πάλι εκεί πάνω άτομα. Για να δούμε, μπορώ να τους σκοτώσω ή δεν μπορώ. Να ξέρετε παιδιά, προσπαθώ να πάω στο καλύτερο rank που θα μπορούσα να πάω. Είμαι και άστοχος στη ρομάρα μου. Πού είναι? Τον έχασα. Πάντως. Έχαμε αυτός. Δεν έχω σφαίρες. Να το ρισκάρω και να πω εκεί πέρα να πάρω σφαίρες. Ωραία, έχω την καλή ιδέα. Έχω κατάλληλη ιδέα. Πάω εδώ. Τελικά μπορεί να είναι καλός. Ελπίζω να μην είναι άλλα άτομα εδώ πέρα. Όχι. Ποτέ. Ωραία. Πούντος. Παραλίγο. Πολύ κοντά. Δεν πειράζει. Έχουμε ακόμα και ένα revive. Να πάω εκεί που ήμουν πριν. Θα πάω... Για να δούμε. Ωραία, θα πέσω εδώ πέρα. Που θα... Πρέπει να μείνει κανείς εδώ γιατί είναι κοντά από το storm. Ας ελπίσουμε να μείνει κανείς εδώ. Γιατί θέλουμε loot. Πρέπει να πάρουμε γρήγορα loot. Γιατί θα έρθουν άτομα και μετά έχουμε μπλέξει. Πάμε να πάρουμε το plane. Ναι, δεν το συζητήσω. Τον είδατε? Ψηφίσω. Θα πεθάνω. Είναι δίπλα μου. Κόλλησα πάρα πολύ. Δεν πειράζει παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe. Και πείτε μου τι άλλα παιχνίδια θέλετε να παίξω.